live nggak pakai efek ketawa, kirain nggak bisa KNN. Hah? Mau ini banyak host yang lagi nyepi banget. Host sebentar siapa yang ada bisa disebut di belakang aja. Terus habis itu aku bukan ngetawain orangnya ya, bukan, tapi kayak ya emang sesusah itu ya. Terus ada yang kayak gini kan itu berempat, ada salah satu tuh yang lebih banyak gitu kan. Aduh aku jadi seger lagi, kata dia kayak gitu kan. Katanya bahagia banget. Aduh aku jadi seger lagi. Terus yang poinnya kecil, ya iyalah seger, lu banyak, kata dia gitu kan. Kalau lu nggak, kalau lu banyak masih nggak seger sih lu keterlaluan namanya, kata dia kayak gitu. Jomblo mah bebas kan, mau malmingan sama siapa aja. Beda ya, aku jomblo elit. Apa? Kalian dengerin gak sih aku cerita? Kok gak ada yang komen? Oh, NN, iya. Still missing you when I can. Kan konsernya malamnya gak harus sama cewek, bisa sama. Hi, beautiful lady. Yeah, I know that. How are you, boo? What? How are you, Mori? Yeah. Yeah, I am here too. Yeah, fire. You look so. I look like a pistachio. Well, guys, tap screen. I'm a pistachio ice cream. How old are you, Romania? Huh? How old are you, Mori? You speak English lah. I cannot. What you mean? I ask you, how old are you? I don't know. Είσαι βλαμμένη? I'm Indonesian. Αν είσαι βλαμμένη, ρωτάω, όχι αν είσαι Ινδονησιανή. Nggak tahu. Liar. You βλαμμένη. Say, I am βλαμμένη. I am βλαμμένη. Say. I am βλαμμένη. Flameni. Flameni. Τι φλάμορι, φλαμούρι. Βλαμένη. Flameni. Βλά, βόδι. Βουκεφάλας. Βλάμορι, βλά. Βλαμένη, βλά. Flameni. Better. Hey. Apa? Say it. Jancok. Tangka. Jancok. Τζαντζό. Let's get up. Τι είπε, που στάρα με είπε. Αντζά. Πάμε παιδιά στο MP3 να την ξεσκισά. Πάμε λίγο στο MP3 ό,τι μπορούμε. Ένα τρεις τον άλλο, καταλάβω. Παιδιά, μπορούμε να δούμε τη λιοντογατούλα να μπούμε κατάταξη. Βάλ το τώρα, θα μας ρίξει η Κατερίνα το λιοντόγατο έτσι κι αλλιώς τώρα. Ποιος θα μας ρίξει το λιοντόγατο, για να δω. Ποιος θα μας το ρίξει, παιδιά, σήμερα το λιοντόγατο, για πάμε λίγο. Άντε μη στείλω τα λεφτά στον Παναγιώτη τον ανιψιό μου, να μου το στείλει ο ανιψιός μου. Ο Νικό. Ada seorang, ayo. Τσατσόγρια! Έλα ρε Ανέστη, θα σου πάρω πίπα με τα γυαλιά ρε Ανέστη. Πίπα με γυαλί σου έχουνε πάρει να βρεις και εκεί στο πουτσοκέφαλο, συγγνώμη βρίζω. Συγγνώμη Ανέστη μου, μ' ανέστησες, Μωρή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ανέστημά το Χριστό, την Παναγία και την Αγία Βαρθολομαία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Πασά μου. Δηλαδή, σου εύχομαι, τι να σου πω. Λιποζάν να αγγίζει και να μετατρέπεται σε πουτσα. Τόση! Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Πασά μου. Βουκεφάλαια μου, σε ευχαριστώ εσένα και τα γυαλιά σου. Να σε έχει ο Βούδας καλά όπου και να πιστεύει. Δεν με νοιάζει, σατανίστρια να μην είσαι και να μην κάνει θυσίε στο σανατόριο, αγάπη μου. Αυτή να κάνει θυσία, να τη βάλει εκεί πέρα και να την ξεκολλιάζει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Σουρού, άμα με παρακολουθείς μην μου βάλεις πρόστιμο γιατί έχω κατάθλιψη. Εντάξει, χαλάω όλα τα λεφτά μου στα Ζάναξ. Δεν έχω λεφτά να πληρώσω 10.000 για το. Δεν θα ξαναβρίσω, με συγχωρείς, Σουρού. Έλα, φίλησε με, Σουρού. Συγγνώμη, Σουρού, αλήθεια. Δηλαδή, τι θες να κάνω, σου φέρω ένα τσουρέκι στο σπίτι, ένα παστίτσιο. Ένα παστίτσιο να σου φέρω, θα το κάνει η Δήμητρα Νικολάου. Το παστίτσιο. Αλήθεια στο λέω. Αγγελό. Με κοροϊδεύει από δίπλα, δεν μπορεί να παίξει και να με κερδίσει. Αγγελό. Δεν μπορεί, δεν μπορεί, δεν μπορεί, δεν μπορεί. Ανεστάκο, σε ευχαριστώ. Πόσα θέλουμε για κατάταξη. Αχ, δεν το πιστεύω. Μοιράκουλο, μοιράκουλο. Τη πιάσω ο κόλλος. Πάμε, παιδιά. Ξεκινάει η Δήμητρα το παστίτσιο, της το στέλνει με box now. Για πείτε. 4K, καλά. Χαμός. Give me your MBV. Give me your MBV. He's my husband. Really? Yes, he's my husband. We are married 5 years now. I want to the second. It's okay. Τι second μου ρεγλαμένη, second husband. Yeah, yeah. Me. No, me. you virgin. You virgin. You virgin oil. I want Sam like you, I want the point. Please give me. I am married. He's my husband. What can I do? You boy. Yes, I'm a boy and he's my husband. We have 2 children. We have 2 children. How to? Τουτού. Μια χαρά πάει το τουτού, μην αγχώνεσαι. Μια χαρά πάει και το τουτού και όλα. How to? Δεν είσαι αστείος. Δες τον εαυτός, πήγαινε στο μπάνιο και δες τη μάπα στον καθρέφτη για να γελάσεις, αγάπη μου. Γιατί δεν κοιτιέσαι τον καθρέφτη για να γελάσεις, αγάπη μου. Νευρικό θα σε πιάσει άμα δεις τη μάπα σου. Που είσαι σαν χόμο σάπιος. Χόμο, όχι σάπιος. Σάπιος είσαι, σάπιος. Σάπια τρύπα έχεις, το καταλαβαίνει. Ναι, τώρα γελάς, Πάρ' τον μπούλο τώρα, λοιπόν. Έλα. No. Τώρα σ' άρεσε, δεν είμαι αστείος, αλλά γελάς. Έλα, μωρή βλαμμένη, play one more. No. Dia ngomong apa gue?